Τι έπαθε η Ελένη? Τι έπαθε? Τι έπαθαν? Τι έπαθαν? Γυρνούσαν από το κάβο Ναβαρίνο. Ναι. Είχαν πάει κάτω στην Πελοπόννησο. Ναι, άσε το γκάζ. Με οδηγό την Ελένη. Με οδηγό την Ελένη προφανώς. Να, όπως και έφυγαν. Και τώρα, ναι, και τώρα συνεχίζουμε με την. Ναι, έτσι, αυτό το πράγμα. Μα είμαστε ατάραχοι. Έτσι, ωραία. Αυτό, μπράβο. Πολύ ωραία. Έτσι, εκεί, μπράβο. Σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Και έτσι, μπράβο, εκεί. Ωραία. Ίσιονε. Έτσι, ωραία. Πάντα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, ωραία. Μην το επιταχύνεις πολύ. Λοιπόν, εδώ, έτσι, ωραία. Και μην αυξάνεις πάρα πολύ. Έτσι, ωραία. Και τώρα που θα σε περάσει αυτός, άναψε φλάσσα αριστερό να περάσουμε και μέσα αυτόν εκεί πέρα μπροστά. Σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Και συνεχίζουμε ήρεμα, γιατί επειδή είναι η πρώτη φορά που το παίρνουμε από εδώ, εκεί λίγο μείνει αριστερά. Σβήσε το φλάσ, ναι, σβήσε, απλά πήγαινες πιο νωρίς δεξιά. Γι' αυτό και θα πιάσουμε δεξιά, να στρίψουμε δεξιά. Άναψε το φλάσ πάνω και δεν βλέπω τώρα τίποτα. Πάντα συμπλέχτη και φρενάκι σιγά σιγά. Ωραία, έτσι. Και να βάλουμε στο λίγο και την πρώτη. Ωραία, σε λίγο θα ανάψει. Ήρεμα σιγά σιγά να στρίψουμε δεξιά. Μην μείνεις δεξιά επειδή στο ζητάω εγώ. Να πιάσουμε δίπλα στην νησίδα. Τι? Θα σου το πω, μην την πάρεις καλά τη στροφή τέλεια. Δηλαδή μην την πάρεις πολύ κλειστά. Σιγά σιγά. Ορίστε και μία πεζός, περνάει το δρόμο. Πάμε σιγά σιγά εδώ. Πιάσε αριστερά τώρα επειδή στο ζητάω άρα εγώ. Από εδώ. Ναι, ναι, εκεί, έτσι, ωραία, ήρεμα. Ωραία. Πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, ωραία. Και πάμε να στρίψουμε αριστερά. Άναψε το φλάσ κάτω. Ωραία. Προσέχεις και από δεξιά λίγο, μη σου χωθεί κάποιος. Επειδή στο ζητάω εγώ, κανονικά η δεξιά στροφή είναι κλειστή. Πάντα στη δεξιά μεριά. Αλλά στο ζητάω εγώ, γι' αυτό και στο λέω. Στο ζητάω εγώ, πήγαινε αριστερά. Okay. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, πάντα συμπλέκει τέρμα. Μείνει λίγο έτσι, εκεί, μπράβο. Και φρενάκι σιγά σιγά. Εδώ, ωραία. Βγάλε κενό λίγο αν θες. Αν δεν θες, βάζεις την πρώτη. Το σωστό για τα φανάρια. Τώρα έσβησα το start stop, γι' αυτό και δεν έκανε τίποτα. Έλα, δεν πειράζει. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα. Βάλε την πρώτη. Ωραία. Ας το φρένο, πάτα λίγο γκάζι. Μην το φοβάσαι, ας ξεφύγει παραπάνω. Μπράβο, ωραία, αυτό. Και μην βιάζεσαι μετά με το συμπλέκτη. Εκεί λίγο, πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Σε σπρώχνω και εγώ λίγο. Έτσι, πριν τη στροφή. Και τώρα πάμε. Λέει ο κώδικας να μην αλλάζουμε μέσα στη στροφή. Εκεί μην αυξάνεις, να περάσει λίγο και η αστυνομία Λάρισσας. Εδώ. Γεια σου, αστυνομία Λάρισσας. Έτσι, ωραία. Εδώ, μπράβο. Εδώ. Μπράβο, αυτό. Και όταν ξεκινάς τα φανάρια, αφού βάλεις τη δεύτερη, μην προσπαθείς να επιταχύνεις πάρα πολύ γρήγορα, γιατί όλοι τρέχουν να σε περάσουν. Επειδή έχουμε την πινακίδα σχολείου οδηγών, όλοι τρέχουν να σε περάσουν. Σε βλέπουν σαν εμπόδιο. Πάτα συμπλέκτη, βάλε και την τρίτη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σε πιέζουν περισσότερο, πρέπει οπωσδήποτε να σε περάσουν. Οπότε τους αφήνεις, πας χαλαρά, περνάνε όπως και έφυγαν. Και τώρα συνεχίζουμε με την. Ναι, έτσι, αυτό το πράγμα. Μα είμαστε ατάραχοι. Έτσι, ωραία. Αυτό, μπράβο. Πολύ ωραία. Έτσι, ωραία. Τι έπαθε η Ελένη? Τι έπαθε? Τι έπαθαν? Τι έπαθαν? Γυρνούσαν από το κάβο Ναβαρίνο. Ναι. Είχαν πάει κάτω στην Πελοπόννησο. Ναι, άσε το γκάζ. Με οδηγό την Ελένη. Με οδηγό την Ελένη προφανώς. Και είναι τώρα βράδυ, αλλά βράδυ. Ναι. Και έτσι όπως οδηγάει η Ελένη και είναι στον αυτοκινητόδρομο, φεύγει ολόκληρη η ρόδα από τα αμάξι. Καλά. Βγάλε κενό, μη χειρότερα. Κενό πρώτα. Έτσι, εκεί. Τώρα αφήνει συμπλέκτη. Ναι, και μετά αφήνει συμπλέκτη. Και της έφυγε ολόκληρη ρόδα. Είναι ζωντανή. Είναι ζωντανή, δεν είναι αυτό είναι το κυριότερο. Πολύ ψύχρεμα. Αυτό είναι το σημαντικό. Είδαν μια ρόδα να πετάγεται. Είδες, αν είχαν κάμερες όμως μπροστά πίσω, θα το κατέγραφαν αυτό και θα γινόταν και viral που λέει ο λόγος. Λοιπόν, πάτα συμπλέκτη, βάλε την πρώτη να ετοιμαστούμε. Ωραία. Άσε το φρένο, βάλε το πόδι στον γκάζι και τώρα λίγο γκάζι πάτα από τώρα και μην βιαστείς, έτσι, και μην βιάζεις με το συμπλέκτη, εκεί κράτα λίγο, έτσι, και μείνε εδώ δεξιά, έτσι, ωραία, πιο δεξιά λίγο, έτσι, πάτα ξανά συμπλέκτη και βάλε τη δεύτερη. Εάν πάρει φόρα, επειδή πατάμε γκάζι, το αυτοκίνητο, ήρεμα λίγο, λοιπόν, το αυτοκίνητο παίρνει φόρα πριν προλάβεις να αφήσεις όλο το συμπλέκτη. Σε αυτή την περίπτωση μπορείς, όπως είναι μισός ο συμπλέκτης, και να τον ξαναπατήσεις πάλι τέρμα και να βάλεις τη δεύτερη. Εδώ μείνε δεξιά. Εντάξει, δεν υπάρχει λόγος να τον αφήσεις τέρμα. Και τώρα πάντα συμπλέκτη, πάλι και την τρίτη. Ωραία. Σιγά σιγά. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Και ήρεμα. Έτσι, ωραία. Αυτό. Την τρίτη θα την κάνω πάντα με δυο ναι, είναι μέχρι να το μάθεις καλά. Καλύτερα να το κάνεις σωστά παρά να βιαστείς και να γίνει λάθος. Το τάκ-τάκ το σιγουρεύεις ότι φεύγει και προς τα δεξιά. Αυτό θα στρίψει εδώ παράνομα, δεν πειράζει, άστον.
Εντάξει, τι να κάνουμε. Και πάμε έτσι λίγο πιο εκεί. Έτσι, αυτό κανονικά στο ποδήλατη. Εντάξει, δεν έχει διάβαση εδώ για ποδήλατα. Εντάξει. Εντάξει. Τώρα, τι να κάνει και αυτός εδώ. Ωραία, και πάμε έτσι σιγά σιγά. Μια χαρά. Εντάξει, δεν ήταν και τόσο άσχημο το ξεκίνημα. Συνήθεια είναι όλα. Θυμάσαι πως ξεκινήσαμε. Τσόκο, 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 τσόκο. Και από το τσόκο, τσόκο, τσόκο τώρα έχουμε φτάσει λίγο παραπάνω. Πάμε φλασάκι αριστερό, κάνε λίγο αριστερά. Ωραία. Και σβήστο. Έτσι, ωραία, για να μην θεωρηθεί ότι στρίβουμε. Λίγο πιο εκεί όμως. Ωραία. Άσε το γκάζι. Θα στρίψουμε δεξιά. Άναψε το φλάζ. Έτσι. Ωραία. Πάτα συμπλέχτη τέρμα. Ωραία. Λίγο φρένο. Βάλε και τη δεύτερη ταχύτητα, έτσι, ωραία. Τη δεύτερη γιατί τη βάζω για να μία μικρότερη, ναι, είχαμε τρίτη, βάζουμε τη δεύτερη για να πάμε σιγά σιγά, ωραία. Πορτοκαλί πάνω από σβήνει, κοιτάς λίγο και φεύγεις. Αν έρχεται κάποιος σταματάς, ή πριν τη διάβαση ή μετά τη διάβαση πεζών. Έτσι, ωραία, στρίψτε λίγο ακόμα. Έτσι, ωραία, μπράβο. Αυτό. Και πάμε, έτσι, ωραία. Και πάμε να πάρουμε θέση να στρίψουμε και αριστερά. Φλάσάκι αριστερό, έτσι, ωραία, και δίπλα στη γραμμούλα. Έτσι, εκεί, μπράβο. Έτσι. Πάτα συμπλέχτη, περιμένεις. Και φρενάκι λίγο πιο εκεί αριστερά. Έτσι, εκεί, μπράβο. Ωραία, πιο μπροστά κι άλλο. Μην πας άλλο αριστερά. Εδώ, έτσι, βάλε και την πρώτη. Ναι, πήγες αρκετά αριστερά, πήγες αρκετά. Μην πας τόσο πολύ. Μετά από αυτό τον άσπρο, όχι εδώ το άσπρο, αυτό τίποτα, φεύγει αλλού. Πάμε. Πρώτη. Ωραία, πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ευθεία κι άλλο, να πάμε ανοιχτά. Ωραία, και τώρα πάμε ανοιχτά, εκεί. Και προσέχεις ποδηλατόδρομο αριστερά, δεξιά. Έτσι, στρέψτε κι άλλο, πρόσεχε λίγο. Έτσι, ωραία. Ίσιο είναι στην άκρη, άκρη, άκρη κι άλλο. Εδώ, και τώρα θα ξανανάβεις το φλάζ στο αριστερό να προσπεράσουμε εκεί μπροστά και το αυτοκίνητο. Έτσι, και τον έλεγχο. Ωραία, και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα. Βάλε τη δεύτερη. Κάνε όμως φύγει λίγο. Μερικές φορές δεν είναι. Ενώ πρέπει να αποκτήσει το αυτοκίνητο κάποια ταχύτητα προκειμένου να βάλω το δεύτερο, τη δεύτερη θεωρητικά. Ναι. Η πρώτη είναι για να ξεκινάμε, η δεύτερη για να προχωράμε. Άσε τον γκάζι να ελέγξουμε. Έτσι πιο δεξιά λίγο, έτσι, ωραία. Δεν έχετε κανείς, ωραία, βλέπω. Έτσι, πιο δεξιά, εδώ. Πιο δεξιά. Έτσι, μπράβο, εκεί. Να είμαστε πάντα στη δεξιά μεριά, απαγορεύεται να είσαι αριστερά, γιατί έστω και λίγο αριστερά, αν είναι στενός ο δρόμος, σημαίνει ότι πατάς το αντίθετο ρεύμα. Και είναι λόγος απόρριψης. Αυτό. Πάμε μια χαρά. Πάμε να κάνουμε τη γωνία που κάναμε και χθες που έχει σημάδι την κολόνα. Πιο εδώ λίγο, πιο εδώ, πιο εδώ. Πάτα συμπλέχτη, τέρμα. Μόλις περάσει τη διασταύρωση, θα σταματήσουμε για τη γωνία. Πιο εδώ λίγο. Έτσι, ναι, εκεί. Εδώ. Έτσι, ωραία. Άναψε φλάζ δεξί, περνάς 4-5 μέτρα τη γωνία. Δεν κολλάμε ποτέ όταν παίρνουμε θέση για γωνία. Ωραία. Επιτρέπεται να πέχουμε μέχρι 1 μέτρο. Κοιτάμε τον εκμεταλλευτούμε όλο. Βάλε την όπισθεν. Βάζουμε την όπισθεν. Έτσι. Τα νεκρά, θα βάλουμε ωραία. Έτσι. Κοίτα λίγο πίσω. Όχι, μην το στρίβει. Ευθεία πίσω πρώτα. Okay. Και εδώ βάλαμε ένα σημαδάκι, την κολόνα, ή μόλις πάει να χαθεί η γωνία από τον καθρέφτη, σταματάμε. Τώρα εδώ σου βάζω ότι με την κολόνα, ναι, εντάξει, εδώ το ξέρουμε ότι είναι η κολόνα. Και αφήνεις λίγο συμπλέχτη, ναι, σιγά σιγά. Έτσι, σιγά σιγά, μην βιάζεσαι καθόλου. Έτσι, μπράβο που είναι έτσι. Σιγά σιγά πάτα συμπλέχτη, έτσι, λίγο ακόμα. Εδώ, stop. Έτσι, ωραία. Στο περίπου, μην βάλουμε το χαράκα. Έτσι, όλο το τιμόνι δεξιά. Ωραία, και θα περιμένεις λίγο. Να μην ξεκινήσει, γιατί ίσως έρχεται μπροστά εδώ το περιπολικό. Έρχεται η ελληνική αστυνομία. Ναι, μόνο. Ήρθαν να μας συλλάβουν. Επιτέλους. Όλο το τιμόνι και πάμε. Ναι, έλα, δεν πειράζει. Έλα. Δεν σου στρίβει, απλά ξεκινάει, φεύγει μπροστά. Ωραία. Έτσι, κοιτάμε και πίσω, σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Σιγά σιγά με το συμπλέκτη. Έτσι, ωραία. Μόλις πάει να πάρει φόρα, πατά συμπλέκτη. Σιγά σιγά. Λίγο ακόμα. Μπράβο. Έτσι, λίγο ακόμα. Έτσι, λίγο ακόμα. Κι άλλο. Ορθείς και λίγο. Εδώ, stop. Ωραία. Ισιώνουμε τις ρόδες. Ένα και άλλο ένα, μια μισή στροφή. Εκεί, ωραία. Φλάζ δεξί. Ωραία. Κοιτάμε εκεί πίσω και πάμε. Η απόσταση που έχουμε είναι καλή. Μην φύγεις πιο έξω. Μια χαρά. Όπισθεν, ναι, όπισθεν. Πλέον να μην φύγεις πιο έξω. Έτσι, ωραία. Σιγά σιγά. Κοιτάμε και πίσω. Γυρνά και το κεφάλι λίγο πίσω. Έτσι, ωραία. Κοιτάς και τον καθρέφτη. Κοιτάς πίσω, κοιτάς καθρέφτη. Κοιτάς πίσω, κοιτάς καθρέφτη. Έτσι, άλλα κι άλλο. Ωραία, κι άλλο, κι άλλο. Και τώρα σιγά σιγά βλέπεις ότι πλησιάζεις προς το πεζοδρόμιο. Το κάνεις μια μικρή κλίση αριστερά, προς τα έξω. Που έξω θα σε το πας, προς τα έξω. Έτσι πάμε. Λίγο ακόμα, έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία. Έτσι. Ωραία, φτάνει εδώ. Βγάλε κενό. Πάρε μια ανάσα, κενό. Έτσι, τώρα αφήνεις το συμπλέχτη. Βγάζω την ταχύτητα στο κενό νεκρό και μετά αφήνω το συμπλέχτη.